Εμείς εκτιμούμε ότι για την Ελλάδα διαπραγματεύεται η αστική τάξη της χώρας, η οποία για να κερδίσει για δικό της όφελος έχει κάνει ορισμένες στρατηγικές επιλογές. Και δεν συμφωνούμε με αυτά που ακούστηκαν όλοι, δεν υπάρχει στρατηγική πολιτική στην εξωτερική πολιτική. Όλα συνδέονται με την επιλογή της να είμαστε μέσα στο ΝΑΤΟ. Πάμε παρακάτω στο αν υπάρχει αστική τάξη, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Να είμαστε, αστική τάξη. Να είμαστε μέσα στο ΝΑΤΟ. Όπως υπάρχει στην Τουρκία δίπλα. Η επιλογή της είναι συγκεκριμένη. Είναι προσδοκά ότι θα έχει όφελος από τη συμμετοχή στο ΝΑΤΟ, από τη συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό υπάρχει και αν θέλετε και με τις συμφωνίες και με τον Νταβός και με τη συμφωνία της Μαδρίτης και νωρίτερα με το πρακτικό της Βέρνης από τον Καραμαλή και με τη συμφωνία του Ελσίνκη. Υπάρχει λοιπόν μια διαχρονική στρατηγική στα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής.